Το σύστημα επικοινωνιών RF περιλαμβάνει έναν αναλυτή φάσματος, μία πινακίδα σημάτων και μία γεννήτρια συχνοτήτων. Η πινακίδα περιλαμβάνει 5 τμήματα. Στο τμήμα baseband μπορούμε να πάρουμε ένα σήμα πληροφορίας είτε σε ημιτονική μορφή, είτε σε τριγωνική, είτε σε τετραγωνική. Αλλάζουμε το είδος της κυματομορφής με το Wave Select, οπότε βλέπουμε κάθε φορά ποιο είναι ενεργό. Μπορούμε να ρυθμίσουμε τη συχνότητα του σήματος, χρησιμοποιώντας τα πλήκτρα up and down, τη συχνότητα τη βλέπουμε στο display, άρα μπορούμε να την αυξήσουμε ή να την μειώσουμε. Ενώ το πλάτος του σήματος ρυθμίζεται με αυτό εδώ το ποτενσιόμετρο. Λαμβάνουμε το σήμα από την έξοδο που λέει output, ενώ αν θέλουμε να μετρήσουμε την τάση στο πεδίο του χρόνου μπορούμε να συνδέσουμε παλμογράφο στο σημείο TAF-P4 και στη γείωση. Το τμήμα AM σε συνδυασμό με το σήμα πληροφορίας μας δίνει διαμόρφωση AM. Το τμήμα του συνθεσιοποιητή FM μας δίνει το φέρον σήμα και διαμόρφωση FM. Έχουμε επίσης έναν μείκτη ο οποίος κάνει μετατόπιση συχνότητας του φέροντος και ένα ζωνοπερατό φίλτρο. Στο τμήμα του συνθεσιοποιητή βλέπουμε την συχνότητα του φέροντος, την οποία και αυτή μπορούμε να αυξήσουμε ή να μειώσουμε με τα πλήκτρα up and down. Για να εξοικειωθούμε με την χρήση του αναλυτή φάσματος, θα πάρουμε ένα σήμα πληροφορίας, ένα ημιτονικό σήμα σε συχνότητα 1 MHz και θα το οδηγήσουμε στην είσοδο του αναλυτή φάσματος με τη βοήθεια του καλωδίου RF και του αντάπτορα. Άρα ρυθμίζουμε τη συχνότητα στο 1 MHz. Και αυξάνουμε το πλάτος περιστρέφοντας το ποτενσιόμετρο δεξιόστροφα μέχρι τέλος. Έχουμε ενεργοποιήσει τον αναλυτή φάσματος με το κεντρικό κουμπί και βλέπουμε στην οθόνη του στον άξονα Χ είναι οι συχνότητες και στον άξονα Ψ είναι το πλάτος. Ο αναλυτής φάσματος έχει τη δυνατότητα να σαρώσει συχνότητες από 150 kHz μέχρι 3 GHz. Αυτή τη στιγμή, όπως τον έχω ανοίξει, είναι ρυθμισμένος να ξεκινάει από μια συχνότητα 1,45 GHz στο αριστερό τμήμα της οθόνης, εδώ Play Start, και να τελειώνει σε μια συχνότητα 1,55 GHz στο δεξί μέρος της οθόνης. Άρα έχει ένα span, δηλαδή αν αφαιρέσουμε την αρχική συχνότητα από την τελική, έχει ένα span 100 MHz με κεντρική συχνότητα 1,5 GHz. Αν διαιρέσουμε το span δια 2 και προσθέσουμε το 50 στο 1,45, μας δίνει την κεντρική συχνότητα, δηλαδή 1,5 GHz. Βλέπουμε επίσης ότι έχει ένα χρόνο σάρωσης για αυτές τις συχνότητες 300 μιλισεκόντ, το οποίο το υπολογίζει μόνο του, και έχει και μια φασματική ανάλυση RBW 1 MHz, την οποία και αυτή την έχει υπολογίσει μόνο του το όργανο. Η φασματική ανάλυση είναι ένα φίλτρο που έχει για να μπορεί να διαχωρίζει σήματα με συχνότητες παραπλήσιες. Εμείς έχουμε αυτή τη στιγμή εισάγει στην είσοδο του αναλυτή φάσματος ένα σήμα 1 MHz. Άρα για να μπορέσουμε να το δούμε πρέπει να κατέβουμε λίγο σε συχνότητες. Θα ξεκινήσουμε τη σάρωση από τα 0 MHz και θα φτάσουμε στα 5 MHz, άρα η κεντρική μας συχνότητα θα είναι 2,5 MHz. Πώς θα το κάνουμε αυτό? Υπάρχουν δύο τρόποι. Μπορούμε να πούμε frequency, που είναι ήδη επιλεγμένο το μενού, να πατήσουμε F2 Start Frequency και να πληκτρολογήσουμε 0, εδώ επιλέγουμε τις μονάδες, 0 MHz, ταυτόχρονα βλέπετε εδώ στην οθόνη τι έχετε πληκτρολογήσει, γράφει 0 kHz, 0 MHz, 0 kHz είναι το ίδιο πράγμα. Ξεκινάει αυτή τη στιγμή η οθόνη λοιπόν τη σάρωση στα 0 kHz και πάμε Stop Frequency, τελική συχνότητα, πληκτρολογώ 5 και επιλέγω τις μονάδες, 5 MHz και ταυτόχρονα το βλέπω και εδώ στην οθόνη. Και έτσι αυτή τη στιγμή βλέπουμε το σήμα μας. Οι καμπύλες όμως, οι κορυφές βγαίνουν εκτός κλίμακα στον άξονα ψ. Ο άξονας ψ αυτή τη στιγμή έχει maximum μείον 30 dB σε αυτό εδώ το σημείο. Θα πρέπει λίγο να το αυξήσουμε. Άρα τι θα κάνουμε? Θα πατήσουμε Amplitude και θα πούμε ότι θέλουμε reference επίπεδο, στάθμη δηλαδή ισχύως 0
πατάω το 0 και το βλέπω εδώ, έχω γράψει 2 μηδενικά. Αν κάνω ένα λάθος πατάω backspace 0 και επιλέγω dB. Και αυτή τη στιγμή βλέπω το σήμα που έχω πάρει από την πινακίδα, το ημιτονικό, στο πεδίο των συχνοτήτων. Ένα ημιτονικό σήμα έχει μία και μόνο συχνότητα, όμως επειδή τα ηλεκτρονικά εξαρτήματα δεν είναι γραμμικά, βλέπουμε τη βασική συχνότητα που είναι αυτή εδώ, καθώς βλέπουμε επίσης και δύο αρμονικές, οι οποίες είναι ακέραια πολλαπλάσια της βασικής συχνότητας. Για να μετρήσουμε τη συχνότητα της πρώτης κορυφής, που ουσιαστικά είναι το σήμα το οποίο έχουμε πάρει από την πινακίδα μας, θα κάνουμε το εξής. Θα πάμε να πατήσουμε το κουμπί που λέει markers, δηλαδή ένα σημάδι να βάλουμε. Έχουμε δυνατότητα να βάλουμε μέχρι 5 σημάδια. Βλέπετε ότι η υπογράμμιση είναι στο 1. Αν πατήσω το F1 πάει στο σημάδι νούμερο 2, νούμερο 3, 4, 5 κυκλικά. Αφήνω λοιπόν την υπογράμμιση στο σημάδι νούμερο 1, στο marker νούμερο 1 και πατάω εδώ το F2 δύο φορές μέχρι η υπογράμμιση να γίνει on. Και έτσι έχω ενεργοποιήσει έναν marker, το νούμερο 1, ο οποίος αυτή τη στιγμή έχει πάει και έχει τοποθετηθεί στο κέντρο στα 2,5 MHz. Πώς το ξέρω, μου το λέει κιόλας επάνω ότι το marker 1 βρίσκεται στα 2,5 MHz και εκεί το πλάτος του σήματος είναι στα -51,5 dBm. Και βλέπω και το νούμερο 1 εδώ πέρα. Αυτό το marker τώρα θέλω να τον μετατοπίσω και να τον βάλω πάνω στην κορυφή, τη μεγαλύτερη που έχω, που είναι το σήμα που έχω πάρει από την πινακίδα. Πώς μπορώ να το κάνω αυτό? Μπορώ να πατήσω του pick το F4, οπότε αυτόματα αναγνωρίζει ποια είναι η μέγιστη κορυφή και έχω το marker 1 σε αυτήν στα 1,01 MHz. Θυμίζω ότι 1 MHz ήταν το σήμα που είχαμε ορίσει στην πινακίδα, με στάθμη ισχύως -1,3 dBm. Εάν θέλω τώρα να μετρήσω την συχνότητα και τη στάθμη της δεύτερης αρμονικής, πρώτη αρμονική είναι το βασικό σήμα, της δεύτερης αρμονικής μπορώ να χρησιμοποιήσω τον delta marker, δηλαδή αυτόν που θα μου δώσει τη διαφορά μεταξύ πρώτου και δεύτερου σήματος, πρώτης και δεύτερης κορυφής, σε πλάτος και σε συχνότητα. Πώς το κάνω αυτό? Ενώ είμαι ακόμη στο marker 1 που είναι υπογραμμισμένος, πάω στο mode, εκεί που λέει normal, δηλαδή με το F3, και επιλέγω τον delta marker και αυτή τη στιγμή εμφανίζεται στην κορυφή την πρώτη ένα δεύτερο σημάδι που είναι ο delta marker. Για να μετακινήσω τον delta marker στην δεύτερη αρμονική, επειδή ξέρω ότι είναι και ακέρα πολλαπλάσια της βασικής μου συχνότητας του 1 MHz, θα πάω και θα γράψω εδώ που λέει delta marker, θα πληκτρολογήσω 1 τις μονάδες MHz και βλέπετε ότι ο delta marker τοποθετήθηκε στη δεύτερη αρμονική και μου λέει στο επάνω τμήμα της οθόνης ότι ο delta marker είναι σε απόσταση 1 MHz από την πρώτη μου κορυφή, δηλαδή αυτή εδώ η διαφορά συχνότητας είναι 1 MHz, είναι αυτό το οποίο εισήγαγα εγώ εδώ, να πάει δηλαδή ο delta marker στο 1 MHz απόσταση από την πρώτη κορυφή, και βλέπω επίσης ότι η διαφορά στο πλάτος μεταξύ πρώτης και δεύτερης κορυφής είναι 37 dB πλέον. Δηλαδή η στάθμη ισχύως της πρώτης κορυφής είναι -1,3 dBm με αναφορά στο 1 mW. Η διαφορά στάθμης μεταξύ πρώτης και δεύτερης κορυφής με βάση την ισχύ της πρώτης κορυφής είναι στα 40 dB αυτή τη στιγμή. Αν θέλουμε να δούμε την τρίτη αρμονική που υπάρχει εδώ δεξιά, μπορούμε να μετακινήσουμε τον delta marker πατώντας το βέλος προς τα δεξιά. Μετακινήθηκε στο κέντρο αυτή τη στιγμή και τώρα έχει πάει στα 2 MHz, δηλαδή η απόσταση πρώτης και τρίτης αρμονικής είναι 2 MHz, ενώ η διαφορά σε πλάτος είναι 51 dB. Απενεργοποιώ τον marker το 1 και τον delta marker 1. Πώς το κάνω αυτό? Πατάω F2 δύο φορές έτσι ώστε να υπογραμμιστεί το off, άρα έχουν εξαφανιστεί από την οθόνη τα σημάδια, ενώ ακόμη είναι υπογραμμισμένο το marker νούμερο 1. Επιλέγω F3 πάλι σαν mode για marker, επιλέγω το normal, δηλαδή να μου δίνει την απόλυτη τιμή συχνότητας και στάθμης, και
ξανά ενεργοποιώ το marker νούμερο 1. Έχει πάει αυτή τη στιγμή και έχει βρει την κορυφή. Αν θέλω να τον μετακινήσω δεξιά στη δεύτερη κορυφή ή στην τρίτη κορυφή, μπορώ να πάω Pick Search και στη συνέχεια να του πω πήγαινε στην επόμενη κορυφή προς τα δεξιά. Όσες φορές θέλω το πατάω, οπότε βρίσκει τις επόμενες κορυφές μόνο του ή πηγαίνει Next Pick Left αριστερά στην επόμενη κορυφή. Και φυσικά μπορώ να πληκτρολογήσω σε ποια συχνότητα τον θέλω να βρίσκεται, για παράδειγμα στα 2 MHz, οπότε αυτή τη στιγμή έχει πάει στη δεύτερη αρμονική. Αν θέλω να τον μετακινήσω με μια μικρομετρική ρύθμιση, τότε μπορώ να χρησιμοποιήσω αυτό το περιστροφικό κουμπί. Οπότε το βήμα μετατόπισης του είναι μικρότερο σε σχέση με το αν χρησιμοποιήσω το αριστερό ή το δεξί βέλος. Με το preset επαναφέρομαι τις αρχικές ρυθμίσεις του αναλυτή φάσματος. Ένας δεύτερος τρόπος για να ορίσουμε τις συχνότητες σάρωσης, εκτός από τον προηγούμενο που είδαμε, δηλαδή να ρυθμίσουμε συχνότητα εκκίνησης και συχνότητα τέλους, μπορούμε να το κάνουμε με άλλο τρόπο, να πάμε να ορίσουμε κεντρική συχνότητα, δηλαδή να πούμε ότι θέλουμε στο κέντρο να βρίσκεται η συχνότητα για παράδειγμα 2,5 MHz και θέλουμε το span που θα έχουμε να είναι στα 5 MHz όπως είναι τώρα, θα το ξαναπατήσω για τους σκοπούς της επίδειξης, και να έχουμε δηλαδή διαφορά συχνότητας εκκίνησης, συχνότητα τέλους 5 MHz. Επίσης πρέπει να ρυθμίσουμε εδώ, όπως είπαμε, το amplitude, γιατί δεν έχουμε τις κορυφές σε πλήρη οπτική εικόνα. Θα πρέπει να αυξήσουμε λίγο τη στάθμη της ισχύως στον ψιάξονα 0 dB. Πάμε να ορίσουμε περισσότερους του ενός markers και να δούμε τις μετρήσεις τους σε πίνακα. Επιλέγουμε marker, normal mode όπως είναι υπογραμμισμένο με το F3 και με το F2 πατάμε 2 φορές έτσι ώστε να ενεργοποιηθεί ο marker νούμερο 1. Του λέμε να πάει to peak, άρα θα πάει στην πρώτη κορυφή και στη συνέχεια θέλουμε να ενεργοποιήσουμε και τον δεύτερο marker, άρα ξαναπατάμε F1 2 φορές. Η υπογράμμιση βρίσκεται κάτω από τον δεύτερο marker, είναι normal marker, του επιλέγουμε να γίνει on με το F2 και βλέπουμε ότι ο δεύτερος marker αυτή τη στιγμή έχει τοποθετηθεί στα 2,5 MHz, εμείς τον θέλουμε στα 2 MHz, άρα μπορούμε να τον τοποθετήσουμε πληκτρολογώντας το 2 και τις μονάδες 2 MHz. Έστω ότι θέλουμε και ένα τρίτο marker, άρα πατάμε το F1 2 φορές, normal mode, 2 φορές το F2 και ένας τρίτος marker ο οποίος θα βρίσκεται στα 3 MHz. Και έτσι έχουμε 3 markers στις 3 αρμονικές. Πώς μπορούμε να δούμε ταυτόχρονα τις μετρήσεις και των 3 markers? Πατάμε More και εδώ που λέει Marker Table το βάζουμε σε θέση On πατώντας το F2 2 φορές. Και έτσι βλέπουμε στο πάνω μέρος της οθόνης το φάσμα και στο κάτω μέρος τις μετρήσεις από τους 3 markers. Αυτή είναι τοποθετημένη σε συχνότητα 1, 0, 1, 2 και 3 MHz και εδώ βλέπουμε το πλάτος της εκάστοτε κορυφής, μείον 1,3, μείον 42 ή μείον 31,3 όσο λέει αυτή τη στιγμή και μείον 51 dBm. Αν θέλω να μετρήσω διαφορές μεταξύ κορυφών, πάω στο marker που με ενδιαφέρει να χρησιμοποιήσω ως αναφορά, π.χ. το νούμερο 1, είναι σε θέση on, επιλέγω και τον Δέλτα, αυτό που θα μου δώσει τη διαφορά δηλαδή, και λέω ότι ο Δέλτα για παράδειγμα θα είναι σε απόσταση 1 MHz από τον marker 1, από την πρώτη κορυφή, άρα η δεύτερη κορυφή θα είναι που διαθέτει το διαφορικό 1 και βλέπουμε εδώ ότι 1 MHz είναι ο marker νούμερο 1 με απόλυτο πλάτος μείον 1,3 dBm, ενώ αντίστοιχος Δέλτα βρίσκεται σε απόσταση 1 MHz, είναι εδώ πέρα δεξιά, με διαφορά στάθμης dB 37, 40,7, 38,2 dB σε σχέση με την πρώτη κορυφή. Αντίστοιχα μπορώ να ανοίξω, να ενεργοποιήσω τους Delta Markers για το δεύτερο, για τον τρίτο έως και τον πέμπτο και να βλέπω τις μετρήσεις στην οθόνη.
Πατάω preset και αρχικοποιώ τις ρυθμίσεις. Θα πάω και πάλι frequency, start frequency 0 MHz και stop frequency στα 5 MHz με amplitude 0 dB. Έστω ότι έχετε κάποιες κορυφές και θέλετε να παγώσετε την οθόνη για να μπορέσετε να κάνετε τις μετρήσεις, μπορείτε να πατήσετε trace, εκεί να πατήσετε peak hold, οπότε αυτή τη στιγμή κρατάει τις κορυφές που βλέπει και ανανεώνει μόνο όταν κρατήσει και δεινές κορυφές, και αν θέλετε να παγώσετε τελείως την οθόνη με τις κορυφές που σαρώνει, είναι το view, πατάτε δηλαδή το F4 και τώρα μπορείτε να βάλετε πάλι markers και να κάνετε τις μετρήσεις σας. Όταν τελειώσετε μπορείτε να πατήσετε το F2 που είναι clear and write, οπότε ξανά βλέπετε σε live μορφή την σάρωση των συχνοτήτων. Αν θέλουμε να μετρήσουμε το θόρυβο φάσης σε ένα φέρον σήμα, συνδέουμε το καλώδιο RF εκεί που λέει RF FM output, ρυθμίζουμε μία συχνότητα για παράδειγμα στα 875 MHz και στη συνέχεια πάμε στον αναλυτή φάσματος. Στον αναλυτή φάσματος έχουμε τη δυνατότητα να πατήσουμε και το auto set, έτσι ώστε να βρει μόνο του τις κατάλληλες ρυθμίσεις για να εμφανίσει στο προσκήνιο το σήμα με την μέγιστη κορυφή. Άρα πάτησα auto set και στη συνέχεια το επιβεβαίωσα με F1. Και βλέπουμε αυτή τη στιγμή αυτό το σήμα των 875 MHz που έχουμε οδηγήσει στην είσοδο του αναλυτή φάσματος. Η άσκηση μας λέει να ορίσουμε ένα span 1 MHz. Ξεκινάω πρώτα όμως από τη συχνότητα. Θεωρώ κεντρική συχνότητα στα 875 MHz, 875 MHz και στη συνέχεια span 1 MHz. Και έχω αυτή την καμπύλη. Τώρα αυτό το φέρον παράγεται από ένα κύκλωμα PLL, το οποίο περιλαμβάνει έναν ταλαντωτή ελεγχόμενο από τάση. Ο ταλαντωτής λοιπόν παράγει ένα σήμα το οποίο έχει κάποια αστάθεια στη φάση του και αυτό εμφανίζεται στην καμπύλη αυτή με αυτήν εδώ την πλάτινση στο κάτω μέρος της. Ο θόρυβος λοιπόν αυτός ο οποίος παράγεται είναι ανεπιθύμητος καθώς μειώνει την επιλεκτικότητα και την ευαισθησία του δέκτη, μπορεί να δημιουργήσει σφάλματα στην διάδοση της πληροφορίας και επιπλέον μπορεί να δημιουργήσει και παρεμβολές σε γειτονικά κανάλια. Έτσι λοιπόν ερχόμαστε να τον μετρήσουμε με βάση την εξίσωση η οποία δίνεται σελίδα 53 του εγχειριδίου του καθηγητή στην αγγλική γλώσσα. Και για το σκοπό αυτό πάμε να βάλουμε markers. Είμαστε στον marker νούμερο 1, είναι σε θέση on. Αν ήταν σε θέση off πατάμε το F2 για να τον βάλουμε σε θέση on και του λέμε να πάει στο peak, άρα πήγε στην κορυφή. Ταυτόχρονα χρησιμοποιούμε και έναν delta marker. Η άσκηση μας λέει αυτό να το μετατοπίσουμε σε συχνότητα 100 kHz, έχει μείνει από προηγούμενη ρύθμιση, διαφορετικά πατάω 100 kHz. Άρα πάει στα 100 kHz και η σχέση που χρησιμοποιούμε είναι η εξής. Βλέπουμε τη διαφορά στη στάθμη μεταξύ των δύο σημάτων και λέμε μείον 35,2 μείον 10 φορές το λογάριθμο του 1,2 επί το RBW, 30.000 δηλαδή, συν 2,5 και το αποτέλεσμα είναι σε dBc ανά Hz. Έχουμε δημιουργήσει μία διαμόρφωση AM, έχουμε πάρει το σήμα πληροφορίας και το έχουμε οδηγήσει στο AM in, το φέρον το οποίο το πάμε στο RF in και από το AM output πηγαίνουμε στον αναλυτή φάσματος. Σαν σήμα πληροφορίας αφήνουμε τα 100 kHz ή αλλιώς 0,1 MHz.
Επίσης το φέρον το ρυθμίζουμε στα 880 MHz, όπως είναι δηλαδή. Και πάμε στον αναλυτή φάσματος. Οι ρυθμίσεις στον αναλυτή φάσματος έχουν ως εξής. Frequency κεντρική στα 880 MHz. Span 5 MHz. Reference level 0 dB, όσο είναι δηλαδή. Εδώ βλέπουμε τη μέγιστη κορυφή στο κέντρο που ουσιαστικά αναπαριστά το φέρον και δύο πλευρικές, άνω και κάτω πλευρική, που αναπαριστούν το σήμα πληροφορίας. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε markers. Το νούμερο 1 και αντίστοιχα μπήκε και το δέλτα στη δεύτερη κορυφή, που ουσιαστικά είναι το σήμα πληροφορίας, στην άνω πλευρική δηλαδή. Βλέπουμε ότι η διαφορά στο πλάτος μεταξύ φέρουσας και πλευρικής σήματος πληροφορίας είναι 5 dB, άρα ο δείκτης διαμόρφωσης θα είναι κάτι λιγότερο από 1. Στα 6 dB δείκτης διαμόρφωσης είναι 100%. Το πλάτος του σήματος πληροφορίας σε dBm είναι -31,4 -5,2 και στη συνέχεια, για να βρούμε τον δείκτη διαμόρφωσης, μετατρέπουμε τα -31,4 dBm του φέροντος και το αποτέλεσμα της πρόσθεσης που κάναμε σε volt και κάνουμε τον λόγο 2 φορές το πλάτος του σήματος πληροφορίας προς το πλάτος του φέροντος, για να υπολογίσουμε το modulation index, δηλαδή το δείκτη διαμόρφωσης. Βλέπετε ότι η διαφορά συχνότητας μεταξύ φέροντος και σήματος πληροφορίας είναι στα 100 kHz. Αυτό προκύπτει από το delta marker. Είναι ίση με τη συχνότητα που έχουμε ορίσει εμείς για το σήμα πληροφορίας. Αυξάνω στην πινακίδα τη συχνότητα του σήματος πληροφορίας από τα 100 στα 300 kHz. Βλέπετε τι μορφή παίρνουν οι καμπύλες. Ο delta marker έχει φύγει από τη θέση του, τον τοποθετώ στα 300 kHz, όσο και η συχνότητα του σήματος πληροφορίας, και βλέπετε ότι αυτή η συχνότητα που έχω ορίσει στην πινακίδα ως συχνότητα σήματος πληροφορίας ισούται με τη διαφορά μεταξύ φέροντος και άνω πλευρικής. Μπορείτε να αλλάξετε και το πλάτος του βασικού σήματος και να δείτε πώς μεταβάλλονται οι κορυφές στην οθόνη, καθώς επίσης και τη συχνότητα του φέροντος. Αυτή είναι η συνδεσμολογία για διαμόρφωση FM. Το σήμα πληροφορίας το βάζουμε στο FM in και από το RF FM output πηγαίνουμε στον αναλυτή φάσματος. Αφήνουμε στα 880 τη συχνότητα του διαμορφωμένου σήματος και στον αναλυτή φάσματος ορίζουμε κεντρική συχνότητα στα 880 με span 50. Span 50 MHz. Εδώ βλέπετε τη μεταβολή του πλάτους στο σήμα πληροφορίας, πώς αλλάζει τη συχνότητα στο διαμορφωμένο σήμα. Άλλες μετρήσεις που μπορούν να γίνουν με τον αναλυτή φάσματος είναι ο προσδιορισμός των μεγεθών ACPR και OCBW. ACPR είναι ο λόγος του ποσού της ισχύως που διαρρέει σε ένα γειτονικό κανάλι από το κύριο κανάλι. OCBW είναι το εύρος ζώνης εκείνο το οποίο εμπεριέχει ένα ποσοστό της συνολικής ολοκληρωμένης ισχύως του καναλιού. Ρυθμίζουμε amplitude στα -10 dB προτού ξεκινήσουμε. Βάζουμε markers, το νούμερο 1
είναι στο κέντρο, στα 880 MHz, εκεί το θέλουμε. Normal είναι αυτός. Ανοίγουμε και τον Delta, τον οποίο Delta τον θέλουμε στο 1 MHz, ακριβώς δηλαδή εκεί που είναι. Αν δεν ήταν στο 1 MHz θα πατούσαμε 1 MHz. Και ρυθμίζουμε το πλάτος του σήματος πληροφορίας από το ποτενσιόμετρο στην πινακίδα, έτσι ώστε η διαφορά του marker 1 από τον αντίστοιχο Delta να είναι 1 MHz. Άρα ουσιαστικά πρέπει να φέρω την κορυφή κάτω από τον Delta marker. Κάπου εκεί. Στη συνέχεια πηγαίνουμε Measurement, ACPR, πατάμε F2 δύο φορές για να ενεργοποιήσουμε τη μέτρηση. Πηγαίνουμε Channel Setup και ξανά Channel Setup. Το Bandwidth του κυρίως καναλιού το ρυθμίζουμε στα 2 MHz, οπότε πατάμε 2 MHz και το βλέπουμε εδώ. Στη συνέχεια ρυθμίζουμε την απόσταση μεταξύ των κύριων καναλιών, η οποία είναι στα 5 MHz. Οι τιμές είναι από πριν ρυθμισμένες, διαφορετικά πατάμε 5 και τις μονάδες MHz. Αυτή τη στιγμή όμως άλλαξα το channel bandwidth, θα το ξανακάνω 2 MHz και θα πάω στο main channel space να το κάνω 5 MHz όπως και είναι, και στη συνέχεια προχωρώ με το ACPR setup, όπου ρυθμίζω για το γειτονικό κανάλι το bandwidth στα 0,8 MHz, όσο το βλέπουμε εδώ, το offset του, η απόστασή του δηλαδή από το κέντρο αυτής εδώ της κορυφής στα 2 MHz, άρα πατάω το F2 και 2 MHz, και ένα ακόμη δεύτερο γειτονικό κανάλι, το οποίο έχει bandwidth 0,5, άρα 0,5 MHz. Αν οι τιμές εδώ ήταν διαφορετικές θα άλλαζαν σε αυτές που εγώ θέτω, και ένα offset στα 4 MHz. Και βλέπετε εδώ τις τιμές για το ACPR, για το πρώτο κανάλι το γειτονικό, για το δεύτερο κανάλι το γειτονικό, καθώς επίσης για low και upper, δηλαδή και για αυτόν τον marker, τον Delta που ορίσαμε από τη δεξιά πλευρά της κεντρικής συχνότητας, και για το ένα άλλο marker από την άλλη πλευρά που δεν φαίνεται, αλλά που ουσιαστικά είναι της κάτω πλευρικής. Πατάμε ξανά Measurement, βγάζουμε off το ACPR με το F2 και ενεργοποιούμε τη μέτρηση OCBW. Πηγαίνουμε στο Channel Setup, Main Channel Bandwidth στα 2 MHz, 2 MHz, και Channel Space στα 5 MHz. Η τιμή του OCBW είναι εξορισμού 90%, δηλαδή το 90% της ενέργειας του σήματος, του διαμορφωμένου σήματος, σε ένα κανάλι με εύρος ζώνης 2 MHz είναι μείον 52,2 dBm. Η απόσταση μεταξύ των κυρίων καναλιών είναι στα 5 MHz. Πέραν της ενσύρματης σύνδεσης μεταξύ πινακίδας και αναλυτή φάσματος, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και την κεραία για ασύρματα σήματα τα οποία υπάρχουν στο περιβάλλοντα χώρο. Κλείνω το OCBW σε θέση off. Έχω συνδέσει την κεραία με τον αντάπτορα στον αναλυτή φάσματος. Μπορώ να επιλέξω span, full span, να δω το πλήρες φάσμα.
Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε ένα σύρματο ποντίκι στα 2,4 GHz να παρατηρήσετε το σήμα, ένα walkie-talkie στα 440 περίπου MHz για να δείτε το σήμα του ή ακόμη και να εκτελέσετε μια κλήση με το κινητό τηλέφωνο στα 1900 MHz. Θα κάνω μια κλήση με το κινητό μου τηλέφωνο κοντά στην κεραία. Σαν συχνότητα έναρξης σάρωσης έχω ορίσει τα 1,7 GHz και τέλος σάρωσης στα 2 GHz. Amplitude βάζω τα -20 dBm. Θα πατήσω όμως και trace, peak hold, έτσι ώστε να καταγράφονται οι κορυφές. Αυτή τη στιγμή γίνεται η κλήση. Έχουν καταγραφεί αυτές οι κορυφές, έχουν κρατηθεί. Μην ξεχνάμε ότι τα συστήματα κινητής τηλεφωνίας χρησιμοποιούν και την αναπήδηση συχνότητας. Γι' αυτό και βλέπουμε διάφορες συχνότητες εδώ. Αν θέλουμε να παγώσουμε τελείως την οθόνη θα πατήσουμε View και μπορούμε να κάνουμε τις μετρήσεις μας.